χτισμένη στον ελαιόφυτο λόφο των Καριών, η μονή των νεομαρτύρων Ραφαήλ, Νικολάου, Ειρήνης και των συναθλητών τους, είναι ένα από τα πλέον γνωστά προσκυνήματα σε ολόκληρο τον χριστιανικό κόσμο εξαιτίας της θαυματουργής δράσης των Αγίων. Η σημερινή μονή έχει οικοδομηθεί στη δεκαετία του 60 στα θεμέλια παλαιότερου μοναστηριού, το οποίο λειτουργήσε σε δύο διαφορετικές περιόδους της Βυζαντινής εποχής και καταστράφηκε ολοσχερός από Οθωμανούς στρατιώτες το 1463. Οι τρεις Άγιοι μαρτύρησαν κατά την επιδρομή των Οθωμανών, συνοδευόμενοι στο μαρτυρικό θάνατο και από άλλους κατοίκους της Θερμής, με αφορμή μια τοπική στάση που επέφερε τη μανία των κατακτητών για εκδίκηση. Μετά το μαρτύριο των Αγίων και την ολοσχερή καταστροφή του μοναστηριού του 1462, στην περιοχή παρέμεινε ένα ερημοκλήσι της Παναγίας, από το οποίο σωζόταν μόνο ένα σπασμένο μάρμαρο που χρησιμοποιούνταν ως Αγία Τράπεζα. Μέχρι τη δεκαετία του 1950 είχε διατηρηθεί η παράδοση να ανεβαίνουν οι κάτοικοι της περιοχής στο εκκλησάκι ανήμερα της Λαμπροτρίτης και να τελούν τη Θεία Λειτουργία. Με το πέρασμα του χρόνου οι Θερμιώτες συνέδεσαν το λόφο με υπερφυσικά φαινόμενα, τα οποία αντιμετώπιζαν άλλοτε με φόβο και άλλοτε με δέος. Πολλές φορές ο τόπος ευωδίαζε, ενώ αρκετοί ξωμάχοι έβλεπαν συχνά έναν καλόγερο να περιφέρεται στο λόφο, κάποτε με ένα θυμιατήρι στο χέρι και να χάνεται με μια λάμψη. Οι εμφανίσεις του μυστηριώδους για αυτούς μοναχού ήταν τόσο συχνές, ώστε ονόμαζαν την περιοχή Καλόγερος, ταυτόχρονα με την παλιότερη ονομασία Παναγία της Καριάς. Όταν στη δεκαετία του 1950 ξεκίνησαν οι εργασίες για το χτίσιμο εκκλησίας στο ίδιο σημείο όπου βρισκόταν το ερημοκλήσι, κατά την εξκαφή των θεμελίων στις 3 Ιουλίου του 1959, οι εργάτες βρήκαν έναν ανθρώπινο σκελετό που ευωδίαζε, η κεφαλή του οποίου είχε τεθεί σε στρογγυλή πέτρα σαν σε μαξιλάρι. Οι εργασίες έφεραν στο φως λείψανα παλαιοχριστιανικής βασιλικής και εκκλησιαστικά μάρμαρα της κυρίως βυζαντινής εποχής και λίγα φύλλα από χειρόγραφο Ευαγγέλιο με διακόσμηση, τα οποία μόλις ήρθαν σε επαφή με τον αέρα, διαλύθηκαν. Ο χώρος χαρακτηρίστηκε αρχαιολογικός, με αποτέλεσμα να απαγορευτεί η εξκαφή σε ακτίνα 100 μέτρων. Την ίδια περίοδο οι κάτοικοι της Θερμής έγιναν αυτόπτες και αυτοίκοοι μάρτυρες θαυμαστών γεγονότων. Ο Άγιος Ραφαήλ, τα οστά του οποίου είχαν βρεθεί στον τάφο, ο Άγιος Νικόλαος και η Αγία Ειρήνη εμφανίζονταν σε αρκετούς χριστιανούς, αποκαλύπτοντας το όνομά τους, καθώς και τις λεπτομέρειες της ζωής, της δράσεως και του μαρτυρίου τους. Από τα οράματα των κατοίκων της Θερμής γνωρίζουμε ότι η ιστορία της Μονής έχει 3 περιόδους. Η πρώτη, κατά την οποία η Μονή ήταν γυναικεία, έκλεισε το 1235 όταν πειρατές το κατέστρεψαν ολοσχερός. Η δεύτερη διήρκησε από το 1433 έως το 1463, έτος καταστροφής της από τους Τούρκους κατακτητές. Η τρίτη διαρκεί από το 1962 έως και σήμερα. Βάσει των υποδείξεων των Αγίων βρέθηκαν οι τάφοι και τα λείψανά τους, καθώς και της Οσίας Ολυμπίας, η οποία είχε μαρτυρήσει το 1235, το πιθάρι μέσα στο οποίο είχαν κάψει Οθωμανοί την Αγία Ειρήνη, εγκόλπιο του 14ου αιώνα με την παράσταση του Χριστού Παντοκράτορα, βυζαντινά νομίσματα και το παλαιό αγίασμα της Μονής, μέσα σε υπόγεια στοά, στο σημείο όπου βρίσκεται και σήμερα. Σε πολύ λίγα χρόνια από την ίδρυσή της, η Μονή κατέστη ένα από τα σημαντικότερα προσκυνήματα της Ορθοδοξίας, εξαιτίας της εντονότατης θαυματουργικής δράσεως του Αγίου Ραφαήλ. Η αδελφότητά της αποτελείται σήμερα από περισσότερες από 40 μοναχές.